η Αναστασία και βρίσκεστε στο κανάλι Roblox Games Greek.gr και στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξω μερικούς κωδικούς στο Brookhaven. Φύγε. Για το headless, ας πούμε για το headless, για αυτό χωρίς πόδι, και για τα νύχια και για το τσικούρι. Νομίζω ότι για το τσικούρι όλοι το ξέρετε. Λοιπόν, για το headless. Ο κωδικός είναι 1340 82 57 9. Θα βάλω ένα άλλο outfit τώρα, όποιο να είναι. Για να σας δείχνω τους κωδικούς. Ωραία. Ο κωδικός για το headless είναι 13 40 82 57 9. Όχι 57. Νομίζω ναι. Ναι, αυτός είναι. Και τώρα ας πούμε βάζω αυτό το μολύ και δεν έχω κεφάλι. Λοιπόν, ο επόμενος κωδικός είναι αυτό εδώ πέρα για να μην έχουμε πόδι. 79 10 27 14 51 58 02. Και απλώς δεν έχουμε πόδι. Τώρα για τα νύχια ο κωδικός είναι, μισό λεπτό, 12 68 19 26, ναι 26 13 4 και μας βάζει τα νύχια. Τώρα ο κωδικός για το τσεκούρι όλοι το ξέρουμε, 3 2 4 0 5 4 3 3 6 6. Και έχουμε και το τσεκούρι. Και ναι, τώρα κάνουμε όποιο outfit θέλουμε. Ας πούμε εγώ κάνω αυτό εδώ, με αυτό. Βάζω και αυτό. Και βάζω ό,τι γενικά θέλω. Ένα outfit που έχω κάνει εγώ είναι, μισό λεπτό να το βρω. Ναι. Είναι αυτό εδώ πέρα, που μου αρέσει πάρα πολύ. Και ένα άλλο που έχω κάνει τώρα πρόσφατα με αυτούς τους κωδικούς είναι αυτό εδώ πέρα, ένα cute outfit. Και ναι. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε πατήστε το like, την εγγραφή και το κουδουνάκι για να σας έρχονται περισσότερες ειδοποιήσεις. Ναι παιδιά, ξέρω βγήκε λίγο μικρό το βίντεο, αλλά υγεία. Και ναι, και για σας.